χάσω. Λέ μάτια κι εδώ. Πού είναι στο Βεζινιάδικο? Σκιάθαρα. Γιώργος και Χάρης Αγγελόπουλος. Αδερφέ μου, να ξέρεις, είμαστε όλοι καλά. Μην κολλάς και μην φοβάσεις τίποτα. Τι κούκλα! Είναι παρανυφάκι εδώ. Πω, ομορφιά. Ψιάζω, είσαι. Σημαίνω από τα ντρεπότερα. Ποια είναι, ρε. Ντρεπότερα, μάλλον. Κάτσε ο αδερφός σου, κούκλα είναι. Κόρη του αδερφού μου, ο Γιώργος Αγγελόπουλος, είναι πολύ δυνατός και πάντα τα καταφέρει. Ανέμω. These wounds won't seem to heal. This pain is just too real. Ό,τι και να πω, δεν περιγράφει την... το πόσο μου λείπει αυτή και όλη από την Ελλάδα. Θυμάμαι τους καφέδες μας που πίνουμε. Βγαίνουμε ραντεβού με την Ελένα, ξέρετε. Με περιμένει στις 7-8 η ώρα το Σάββατο κάθε φορά. Ή όποτε κανονίσουμε και περνάω και την παίρνω σαν ένα μεγάλη κυρία. Καθόμαστε, πίνουμε τη σοκολάτα της και εγώ τον καφέ μου. Παίζουμε επί τραπέζια, συζητάμε. Είναι καταπληκτικό παιδί. Πάντα γέρινον. Την αγαπώ πολύ. Την αγαπώ. Πώς τη λένε, ρε. Έλενα. Γεια σου. Πόσο Έλενα είναι? 6. Να είναι καλά. Εδώ τι έκανε. Έλα. Όλη η οικογένεια μπλε μάτια, ε. Όλη η οικογένεια μπλε μάτια. Ό,τι δεν μπορώ, δεν μπορώ να διαβάσω. Γεια σου, Γιωργάρα μου. Όπως πάντα, έτσι και τώρα με κάνεις να νιώθω περήφανη. Σ' αγαπάω πολύ και να προσέχεις. Φιλάκια πολλά. Σ' αγαπώ όλους και πραγματικά να είναι καλά και να κάνουν υπομονή. Αν είναι σε κάτι θα γυρίσω όποτε κρίνει ο Θεός. Τι έχουμε εδώ. Ίδια είσαι. Αριστερά τα μάτια, ίδια. Ευρυδί. Αυτή είναι η αδερφή μου. Η μικρή στη βάφτισή της. Ευρυδί και ίδια είσαι. Γι' αυτό κάνει με τα χιλιάρια, γιατί έχει χιλάρες, ε. Γεννάει. Έχω φυλάκια από το σκυλάκι. Το τέρας. Το τέρας. Feel the earth move. Εσύ είσαι Ευρυδίκη στην αγκαλιά. Εσύ είσαι τα μάτια ίδια, Ευρυδίκη. Δεν πειράζει, χάρηκα πάρα πολύ. Χάρηκα που είχα μηνύματά τους. Χάρηκα που ξέρω ότι είναι καλά. Αλλά είναι διαφορετικό να είσαι μακριά τόσο καιρό και να... να σου τα λένε όλα αυτά. Εδερφή σου, Ανθή. Μετανιώνω που δεν του λέω κάθε μέρα τον αγαπάω τόσο πολύ. Αυτό, τον αγαπάω πάρα πολύ. Το μήνυμά του μου δώσει πάρα πολύ δύναμη.
Και απλά λείπω τώρα 2 μήνες από το σπίτι και καταλαβαίνω ότι πόσο μεγάλη σημασία έχει το να λες καθημερινά πόσο πολύ το ότι πόσο πολύ τους αγαπώ, δηλαδή δεν τώρα το συνειδητοποιώ όλο αυτό. Πραγματικά είναι ο άντρας, είναι ο μοναδικός άντρας της ζωής μου και θα παραμείνει. Ελπίζω και εύχομαι κάποια στιγμή να κάνω κι εγώ, να δημιουργήσω μια τόσο όμορφη οικογένεια όσο αυτή που μεγάλωσα εγώ. Σ' αγαπώ πολύ. Το ότι με είπε κοριτσάκι μου, εντάξει, λιώνω. Λιώνω, πεθαίνω. Ότι τους έχω κάνει όλους περήφανους. Και η μαμά μου ότι τις έχω λείψει, τους έχω λείψει. Εντάξει, είναι πολύ σημαντικό. Αδερφός μου. Είναι αδερφός μου και ο κολλητός μου φίλος. Ο αδερφός μου είναι ο προστάτης μου, είναι... έχουμε μια πάρα πολύ όμορφη σχέση, είναι φίλος μου, σε όλα τα δύσκολα είναι δίπλα μου. Δεν περίμενα να στείλει γιατί είναι λίγο ντροπαλός, όμως μου έδωσε πάρα πολύ δύναμη που τον είδα και που μου είπε ότι με θέλει δυνατό. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ και ήταν πολύ σημαντικό που τον είδα. Ποδοσφαιριστής ή δεν είναι. Πεκτάρα είναι. Ναι. Παχταρά μου. Παχταρά μου, πράρα μου, παχταρά μου, καμάρι μου, διαμάντι μου, έρχομαι. Έρχομαι και έχουμε να παίξουμε τόση μπάλα. Παχταρά μου, δοντάρες μου. Δοντάρες μου. Χαρούμενο παιδί. Καμάρι μου, διαμάντι μου.
Έρχομαι, σε πολύ λίγο έρχομαι. Έρχομαι για ο άλλος εδώ. Για λίτρα μου. Σ' αγαπάμε. Μας λείπεις, μπαμπά. Είμαστε όλοι πολύ καλά. Σε στηρίζω μέχρι το τέλος. Θέλω να είσαι δυνατός. Ο Μανώλης είναι ο μεγαλύτερος σου υποστηρικτής. Είναι με την κόκκινη ομάδα. Ζήτω, ο Στέλιος λέει κάθε φορά που σε βλέπει, σε φιλώ γλυκά. Νομίζω πραγματικά ότι είμαι πολύ ευλογημένος άνθρωπος για να έχω μία τόσο όμορφη οικογένεια. Νομίζω ότι πιστεύω ότι έχω την πιο δυνατή και όμορφη γυναίκα στον κόσμο. Δεν υπάρχει αυτή η ομορφιά που βγαίνει γύρω από την εικόνα της. Τη σκέφτομαι κάθε μέρα. Την ευχαριστώ για τα πάντα. Για πες μας λίγο. Η πρώην γυναίκα μου και η μαμά του Τζορτζίνα. Ciao Λάμπρο. Γεια σου, Λάμπρο. Τη γουαρδιά μου τούτη η Τζόρνη. Σε βλέπουμε όλες τις μέρες. Non ci basta vederti solo in TV. Δεν μας φτάνει να σε βλέπουμε μόνο στη τηλεόραση. Ήταν τελείως περίεργη στιγμή, δεν την έχω ξαναζήσει γιατί δεν μου έχει ξανατύχει να μην έχω για τόσο καιρό επικοινωνία με το μικρό μου γιο. Οπότε εκείνη τη στιγμή δεν μπόρεσα να μην συγκινηθώ. Ήταν αδύνατο. Δεν το περίμενα ότι θα είναι έτσι. Ήταν περίεργο. Γεια σου, μπαμπά. Θα ήθελα να μπορέσω να σε δω, γιατί μου λείπει μια δικιά σου αγκαλιά. Σε κοιτάω πάντα και είμαι περήφανος για σένα. Θα σας αγαπώ πάρα πολύ. Είστε πιο σημαντικοί από τη ζωή μου. Σας αγαπώ πολύ πολύ. Τζορτζίνο, και εγώ είμαι περήφανος για σένα. Και ξέρω ότι θα πας παντού καλά. Σε σκέφτομαι κάθε μέρα. Σ' αγαπάω, μου λείπεις. Θα έρθω σύντομα σε εδώ. Γεια σου, Ρένα. Σ' αγαπώ πολύ. Σ' αγαπώ.